Φίλες και φίλοι, Χριστός Ανέστη. Κυριακή της Σαμαρίτιδας σήμερα και η εκπομπή Ορθοδοξία και Γένος και Παράδοση φιλοξενεί στα στούντιο εδώ της τηλεόρασης του Κράτα Channel τον πατέρα Αμφιλόχιο. Πατέρα Αμφιλόχιο, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Δεν θα πούμε τίποτε εισαγωγικά, γιατί ο χρόνος μας είναι πολύτιμος για ένα θέμα πολύ σοβαρό όπως είναι αυτό της Κυριακής Σαμαρίτιδος, που πολλοί αδελφοί μας, πολλοί χριστιανοί αγνοούν. Και θα ήθελα, αφού σας ευχαριστήσω για αυτήν την παρουσία σας, να σας πω να μας πείτε, σήμερα Κυριακή της Σαμαρίτιδας, λέει ο λαός μας, Κυριακή της Σαμαρίτιδας σήμερα. Τι είναι αυτή η Κυριακή της Σαμαρίτιδας, τι εορτάζομαι σήμερα? Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου που μου δίνετε την ευκαιρία να είμαι μαζί σας και να επικοινωνώ με τους ανθρώπους αυτής της εκπομπής. Μάλιστα. Κυριακή της Σαμαρίτιδας, λοιπόν, η Κυριακή που ξεχωριστά αφιερώνει ο Χριστός στη γυναίκα αυτή της Σαμαρίας. Δεν αφιέρωσε Κυριακή ο Χριστός. Αφιέρωσε ίσως κάτι περισσότερο από μια Κυριακή, όταν έδωσε την ευκαιρία στη γυναίκα αυτή να γνωρίσει την αλήθεια. Έτσι λοιπόν, αυτήν την Κυριακή η Εκκλησία μας μεταφέρει σε εκείνη την ευλογημένη συνάντηση του Χριστού με την αμαρτωλή γυναίκα από τη Σαμαρία. Μάλιστα. Μας φέρνει το πολυζητημένο αυτό πρόσωπο εκείνης της εποχής, εκείνης της περίοδου στην επικαιρότητα. Και καλό είναι να δούμε τα πόσα χρήσιμα έχει να μας δώσει αυτή η συνάντηση. Είχε η συνάντηση αυτή χρήσιμα όχι μόνο για τη Σαμαρίτιδα, αλίμονον. Έχει πολύ χρησιμότερα ή τουλάχιστον εξίσου χρήσιμα και για μας. Και νομίζω πως προς την κατεύθυνση αυτή πρέπει να στραφεί το ενδιαφέρον μας σήμερα. Μάλιστα. Πατέρα Αμφιλόχιο, ήθελα έτσι απλά και λαϊκά, χωρίς να θέλω να υποβιβάσω την συζήτησή μας, η οποία θα είναι άκρως θεολογική, προετοιμάζω τους τηλεθεατές μας. Δηλαδή, η Κυριακή αυτή πήρε το όνομά της από την Ευαγγελική περικοπή, η οποία διαβάζεται. Έτσι, ωραία. Βέβαια. Αυτά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με την εξής ερώτηση, πατέρα Αμφιλόχιο. Συνάντηση Ιησού Σαμαρίτιδας. Συνάντηση ανθρώπου με το Θεό. Να μας περιγράψετε. Ναι. Να μείνουμε λίγο καταρχήν στην συνάντηση των δύο ανθρώπων. Δύο ανθρώπων, μάλιστα. Στο πηγάδι του Ιακώβ. Βεβαίως. Κατά μεσήμερο λοιπόν λέγει το Ευαγγέλιο, δύο άνθρωποι συναντιόνται σε αυτό το πηγάδι, δύο ταλαιπωρημένοι άνθρωποι. Βεβαίως είναι ταλαιπωρημένοι από τελείως διαφορετικούς λόγους. Μάλιστα. Ο Χριστός, κατάκοπος από μια κουραστική πεζοπορία, έχει φτάσει εκεί, έξω από τη Σαμάρια, στη Σιχάρ, προκειμένου να ξαποστάσει. Οι μαθητές του έχουν πάει ως την αγορά για να τροφοδοτηθούν με τα αναγκαία για την περιοδεία του τρόφιμα. Έτσι λοιπόν, όπως είναι καθισμένος στο πηγάδι, έρχεται η ευλογημένη αυτή γυναίκα ή η ταλαιπωρημένη από τη ζωή γυναίκα, η Σαμαρίτιδα. Έρχεται προκειμένου να πάρει νερό για το σπίτι της. Βέβαια, η ώρα, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν είναι και πολύ κατάλληλη για να πάρει κανείς νερό. Δεν ξέρω όμως ποιες συνθήκες, και δεν θέλω να ασχοληθώ με τις συνθήκες που αναγκάζουν τη Σαμαρίτιδα να φτάσει αυτήν την ώρα στο πηγάδι. Πάντως, είναι θεϊκή η οικονομία. Εκεί την περιμένει έτσι που περίμενε τις μυροφόρες. Στο κενό μνημείο ένας άγγελος. Ένας άγγελος περίμενε
και τη Σαμαρίτιδα αυτή τη φορά στο πηγάδι του Ιακώβ. Δεν ήταν άγγελος, ήταν ο ίδιος ο Κύριος, αλλά ως άγγελος λειτουργήσε για την γυναίκα αυτή. Της έφερνε ένα άλλο μήνυμα ζωής και δια της Σαμαρίτιδος ένα άλλο μήνυμα σε όλους εμάς, τους ταλέπορους αυτής της ζωής ή τους ταλαιπωρημένους, πολυπίκυλα σε αυτή τη ζωή. Η Σαμαρίτιδα είναι μια γυναίκα η οποία αφενός μεν είναι σε μειονεκτική θέση ως προς το φύλο της, είναι γυναίκα, και αφετέρου σε μειονεκτική επίσης θέση γιατί είναι από τη Σαμάρια. Οι Σαμαρίτες, για εξηγήστε μας κάτι συνέβαινε. Οι Σαμαρίτες για τους γνήσιους της περίοδου αυτής Ιουδαίους είναι τρόπον τεινά τα μοιάσματα. Γι' αυτό βλέπετε και λέγει το Ευαγγέλιο ου συγχρόνται οι Ιουδαίοι Σαμαρίτες. Δηλαδή δεν χρησιμοποιούσαν τα ίδια σκεύη. Δεν χρησιμοποιούσαν τα ίδια σκεύη. Και εδώ έχουμε το παράδοξο γεγονός, το οποίο μας το προβάλλει η ίδια η γυναίκα αυτή, η Σαμαρίτης, η οποία ναι μεν βλέπει έναν άνθρωπο στο πηγάδι, αλλά ίσως δεν θα ήταν και ο πιο κατάλληλος ή ο πιο, πώς θα το λέγαμε τώρα, ο πιο καλός που θα ήθελε να συναντήσει στο πηγάδι. Συναντά ένα άλλο εθνή και συναντά την ίδια ώρα και ένα άνδρα. Ίσως η συνάντηση του άνδρα να μην ήταν δύσκολη υπόθεση για τη Σαμαρίτιδα, καθόν χρόνων το παρελθόν της είναι αυτό που είναι βεβαρημένο, οπότε πως θα συναντούσε ακόμα έναν άνδρα δεν την πείραζε. Το ότι όμως είναι αλλοεθνής, αυτό την πειράζει, αυτό την πληγώνει. Διότι σας είπα λίγο πριν ότι οι Ιουδαίοι έβλεπαν τους Σαμαρίτες ως μοιάσματα της κοινωνίας. Τους έβλεπαν ως προδότες, αν θέλετε, της πίστεως. Αφού αυτοί οι Σαμαρίτες με το να έχουν έρθει σε μίξη με άλλους ειδωλολατρικούς λαούς ή να είναι αποτέλεσμα μίξεως άλλων ειδωλολατρικών λαών, θεωρούν, το λέγω ξανά, μοιάσματα από τους Ιουδαίους, από τους καθαρόαιμους Ιουδαίους. Έτσι λοιπόν, επάνω σε αυτό το ευλογημένο πηγάδι, ήταν το φρέαρ του Ιακώβ, για όλους Άγιο, και για τους Σαμαρίτες και για τους Ιουδαίους, αρχίζει αυτή η πολύ σπουδαία συζήτηση, αυτός ο περίφημος διάλογος του Ιησού με τη Σαμαρίτιδα. Αρχίζει δηλαδή ένας θεολογικός λόγος, μια αναζήτηση του Θεού. Και στο σημείο ίσως αυτό η ερώτησή σας θα είναι αν η γυναίκα εγνωσμένα κάνει αυτού του είδους τη συζήτηση. Είναι μία από αυτές τις ερωτήσεις που έχω να κάνω. Να σταματήσουμε όμως, πατέρα Αμφιλόχη, εκεί. Και αν εσείς πήγατε στην ερώτηση που την έχω σημειώσει κι εγώ, αν γνώριζε με ποιον μιλάει η Σαμαρίτης. Μήπως θα ήταν αναγκαίο στο σημείο αυτό, πριν μου απαντήσετε αυτή την ερώτηση, να μας πείτε λίγα λόγια για το παρελθόν που το αναφέρατε κάπου για τη Σαμαρίτιδα, ή θέλετε στη συνέχεια? Νομίζω ότι το παρελθόν θα έρθει από μόνο του, αφού ούτως ή άλλως είναι στοιχείο του διαλόγου, είναι στοιχείο της συζήτησης. Μάλιστα. Ούτως ή άλλως θα οδηγηθούμε στο παρελθόν της γυναίκας. Δηλαδή να πούμε τι ζητούσε, γιατί ακούει ο κόσμος πολλούς γάμους της Σαμαρίτιδας. Τι ζητούσε από αυτούς τους γάμους η Σαμαρίτιδα? Κύριε Δαμαρλάκη, επιτρέψτε. Όλα μαζί τα έβαλα. Ναι, επιτρέψτε μου. Ναι. Θα μείνω σε αυτό το οποίο λέγω και θα έρθουμε σε λίγο σε αυτό το οποίο θέλετε εσείς. Και συγχωρέστε με. Όχι, για να είναι πιο ζωντανή η συζήτηση, βεβαίως. Η Σαμαρίτης κουβεντιάζει με τον άνθρωπο ο οποίος της έχει ζητήσει τι? Λίγο νερό της ζήτησε.
Και πρέπει να πούμε στο σημείο αυτό, κύριε Δαμαρδάκη, ότι ένας θεοφοβούμενος άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύει στο Θεό και βλέπει μπροστά του έναν άλλον άνθρωπο να χάνεται, το λιγότερο που έχει να κάνει είναι να του προσφέρει ένα ποτήρι νερό. Και ό,τι άλλο νομίζει πως έχει να πει, ας το πει στη συνέχεια. Βλέπετε όμως ότι η Σαμαρίτισσα, ούσα μια γυναίκα του κόσμου, αμέσως τι προβάλλει? Προβάλλει αυτό που τους χωρίζει. Θέλει, θα μπορούσαμε να πούμε κατά κάποιο τρόπο, να εκδικηθεί τον Ιουδαίο. Έως τώρα εσύ μ' είχες για περιθωριακό στοιχείο, μ' είχες βάλει στην άκρη, δεν με υπολόγιζες. Τώρα που βρέθηκε στην ανάγκη, τα ξέχασες όλα. Τώρα δεν σε ενδιαφέρει η παρατήρηση των σκευών? Δεν θα πεις ότι πώς θα πιω νερό από το συγκλή της Σαμαρίτιδας? Γι' αυτό του λέγει, πώς εσύ, όντας Ιουδαίος, ζητάς από μένα, μια γυναίκα και πολλό μάλλον μια Σαμαρίτισσα, να σου δώσω νερό. Ο Χριστός όμως, επειδή έχει κάνει και αυτός, είπαμε, τη δικιά του πορεία, αλλά για άλλους λόγους από τους λόγους της Σαμαρίτιδας, δεν δίνει συνέχεια στη διένεξη, κάνει πως δεν καταλαβαίνει τι του είπε και απαντά με το δικό του χαρακτηριστικό τρόπο. Δεν κατάλαβες, ευλογημένη? Ή δεν κατάλαβες κάτι ακόμα πολύ ουσιαστικότερο? Πού σε πάει αυτή η νοοτροπία στη ζωή σου? Πού σε έχει οδηγήσει, πού σε έχει κατεβάσει αυτή η στάση ζωής, την οποία, συμπεριφορά ζωής την οποία έχεις? Και της λέει εκείνον το περίφημο, ότι αν γνώριζες ποιος είναι αυτός με τον οποίο κουβεντιάζεις, θα ζητούσες εσύ νερό, θα ζητούσες να σου δώσει αυτός νερό. Οπότε στο σημείο αυτό τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται παράξενα για την ανυποψία στη γυναίκα. Για κάθισε ρε παιδί μου. Από τη μια τούτος εδώ ο άνθρωπος ζητάει λίγο νερό λόγω της κατάστασής του. Από την άλλη έχει διάθεση να με αστιευτεί? Όχι βέβαια. Κύριε, πώς μπορεί να γίνει αυτό? Εσύ δεν έχεις καταρχήν άθλημα, αλλά και το πηγάδι είναι βαθύ. Πώς θα γίνει? Εδώ λοιπόν λέγω αρχίζει ένας θεολογικός διάλογος. Η γυναίκα αυτή είναι ένας θρησκευτικός άνθρωπος. Τώρα μην πούμε πώς συμβαίνει να είναι θρησκευτικός άνθρωπος και την ίδια ώρα να είναι ένας αμαρτωλός. Ή μπορούμε να το πούμε και αυτό και πρέπει να το πούμε, νομίζω, πώς γίνεται θρησκευτικός από τη μια, αμαρτωλός από την άλλη. Στην προηγούμενη κουβέντα που είχαμε κάνει σε αυτό το ίδιο στούντιο, από την ίδια τηλεόραση, λέγαμε ότι πάρα πολλές φορές ζητάμε από το Θεό να κάνει πράγματα που εμείς νομίζουμε πως είναι ωφέλιμα ή να κάνει τα πράγματα έτσι που τα θέλουμε. Και αυτό πιστεύουμε πως είναι και η προσευχή μας, αυτό νομίζουμε πως είναι και η σωστή στάση μας απέναντι στο Θεό. Κατά συνέπεια λοιπόν δεν είναι πολύ δύσκολο πράγμα να παραλογίζεται κανείς καθόν χρόνων νομίζει πως θεολογεί. Αλλά τώρα μπαίνουμε σε ένα άλλο θέμα. Να πούμε τι είναι θεολογία. Βεβαίως. Βεβαίως. Και αυτό το έχω σημειώσει. Μία από τις πολλές ερωτήσεις. Τι είναι θεολογία? Είναι θεολογία ο λόγος περί Θεού? Είναι κάθε λόγος περί Θεού θεολογία? Αν ρωτήσουμε έτσι απλά,
Μπορεί να είναι και αυτό θεολογία. Ή κάποιοι θα πούν ότι αυτό είναι θεολογία. Θεολογία ορθόδοξα, κύριε Δαμαρλάκη, δεν είναι απλά λόγος περί Θεού. Θεολογία είναι ο λόγος του Θεού που τελειεί τον άνθρωπο, οδηγεί τον άνθρωπο στην τελείωση. Και ως τέτοιον εμείς γνωρίζουμε το λόγο του Θεού. Είναι αυτός ο οποίος μας οδηγεί μας στην τελείωση. Η Σαμαρίτης δεν έχει μια τέτοια αντίληψη, βεβαίως, περί θεολογίας. Ο Χριστός όμως θα οδηγήσει την κουβέντα προς αυτήν την κατεύθυνση. Αυτό θέλει να πληροφορήσει την Σαμαρίτιδα. Όχι αυτά τα οποία γνώριζε εκείνη και τα είχε γευθεί έτσι που τα είχε γευθεί. Είπατε προηγουμένως για τους 5 γάμους της Σαμαρίτιδος. Το στοιχείο το οποίο αυτή κρατούσε καλά κρυμμένο και της απεκάλυψε ο Κύριος όταν ζήτησε η Σαμαρίτης να της πει κάτι παραπάνω για το Θεό. Τότε θέλησε να δει ο Κύριος πόσο αληθινό ήταν το ενδιαφέρον της ή να της δείξει σε τι μπορούσε να την βοηθήσει, να της είναι χρήσιμο ένα τέτοιο ενδιαφέρον. Και το λόγο αυτό λοιπόν την έστειλε να φωνάξει τον άνδρα της για να πει η γυναίκα ότι δεν έχω άνδρα. Και βλέπετε πως ο Κύριος δεν της λέγει ψέματα είπες γιατί έχεις ή είχες άνδρες. Όχι, της λέει αλήθεια λες πως δεν έχεις άνδρα. Ξέρετε όμως τι σημαίνει αυτό το αλήθεια λες πως δεν έχεις άνδρα? Η Σαμαρίτης ήταν υποψηφία για λιθοβολισμό. Αφού δεν είχε κατά νόμον άνδρα, όταν θα συλλαμβάνετο με τον φίλο της τον οποίον είχε, θα οδηγείτο ως Μιχαλίδα σε λιθοβολισμό. Αλλά 5 γάμους είχε κάνει η Σαμαρίτιδα. Γιατί, κύριε Δαμαρλάκη? Βλέπουμε όλη την αμαρτία της, βλέπουμε όλη την πληγή της, την αρρώστια της τη βλέπουμε όλοι. Τον πόνο της ψυχής της μπορούμε να τον δούμε? Νομίζω πως αυτόν πρέπει να δούμε. Αυτός είναι που μας ενδιαφέρει, γιατί είναι και πόνος της δικιάς μας ψυχής. Ήρθα λοιπόν στους 5 γάμους της Σαμαρίτιδας. Γιατί η Σαμαρίτης παντρεύεται έτσι που θα παντρευόταν ο καθένας. Προκειμένου τι? Να βρει χαρά. Θέλει έναν άντρα στον οποίο θα βρει μια προστασία, αφού έτσι είναι οι συνθήκες εκείνης της εποχής. Βρίσκει λοιπόν τον πρώτο άντρα, έρχεται εις γάμου κοινωνία μαζί του, παντρεύεται, ενεργεί νομότυπα, αλλά τα πράγματα δεν ήταν ρόδινα. Δεν ήταν τόσο όμορφος ο κόσμος ή το περιβάλλον στο οποίο ζούσε η Σαμαρίτης. Με τις πρώτες δυσκολίες θα πάρει και το πρώτο διαζύγιο. Το διαζύγιο γνωρίζετε πως την περίοδο αυτή δίδεται αποκλειστικά από τον άνδρα. Ο άνδρας όποια ώρα νόμιζε πως η γυναίκα που είχε δεν του έκανε, της έλεγε κυρά μου στο σπίτι σου, εμένα να μου λείπεις, γύρευε τη δουλειά σου. Έτσι λοιπόν ήρθε το πρώτο διαζύγιο, ένας δεύτερος γάμος
από μεγαλύτερη ανάγκη ίσως αυτή τη φορά, μεγαλύτερη ανάγκη, γιατί άρχισε να κουβεντιάζεται η γυναίκα. Μετά από λίγο δεύτερο διαζύγιο, τρίτος γάμος, τρίτο διαζύγιο, τέταρτος, πέμπτος γάμος, πέμπτο διαζύγιο. Αυτά όλα είναι κτυπήματα. Κτυπήματα στην ψυχή του ανθρώπου, κύριε Δαμαρλάκη. Στην ψυχή του ανθρώπου, η οποία, λέγω, καταφεύγει στο γάμο προκειμένου να βρει χαρά. Πηγαίνει προς τον άλλον άνθρωπο προκειμένου να βρει την ευτυχία. Αντί όμως να συμβεί αυτό, δημιουργούνται πληγές, δημιουργούνται τραύματα, και τραύματα τα οποία δεν επουλώνονται εύκολα. Έτσι οφείλουμε λοιπόν, όταν με ευκολία μιλάμε για τους 5 γάμους της Σαμαρίτιδας ή την έκτη εξωγαμική, αν θέλετε, σχέση, την οποία είχε την περίοδο κατά την οποία συναντήθηκε με τον Χριστό, να αναλογιζόμεθα τον πόνο της ψυχής της. Εμείς καταδικάζουμε εύκολα, όπως καταδίκαζαν και οι άνθρωποι. Λιθοβολούμε κι εμείς Στις ημέρες της Σαμαρίτιδας. Ο Χριστός όμως μας λέγει με τη στάση του, μας λέγει με το λόγο του, πως άλλος πρέπει να είναι ο τρόπος μας, άλλη πρέπει να είναι η συμπεριφορά μας, αλλού πρέπει να στραφεί το ενδιαφέρον μας. Έτσι που στράφηκε και το δικό του, εκεί μάλλον που στράφηκε και το δικό του ενδιαφέρον. Έχω πει κι άλλοτε πως δεν θέλω να μονολογώ. Όχι, εγώ σας ακούω με μεγάλη ευχαρίστηση και πιστεύω και οι τηλεθεατές μας. Όμως μου θυμήσατε, γι' αυτό σας κοίταγα αμήχανα κάποια στιγμή, μου θυμήσατε την προηγούμενη εκπομπή που είχαμε κάνει του Θωμά, που ήρθατε πάλι εδώ και μας φέρατε εκπλήξεις. Δηλαδή, άντε μωρέ άπιστε Θωμά. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έρχεστε και σήμερα σε αυτήν την εκπομπή, Κυριακή πρωί, Κυριακή της Σαμαρίτης, και μας λέτε, από τους γάμους θα κρίνετε τη Σαμαρίτιδα. Βέβαια. Και αυτή η ερώτηση που είχα γραμμένη εδώ, τι είναι αυτό που ζητά μέσα από τους αλλεπάλληλους γάμους της η Σαμαρίτιδα, ενώ περιμέναμε να ακούσουμε για λιθοβολισμούς, για την καημένη κτλ., μας δώσατε μια άλλη διάσταση. Επιστρέφοντας στην ερώτηση, αν και πιστεύω ότι είναι ώρα να κάνουμε κάποιες διαφημίσεις, να δουν οι τηλεθεατές μας κάποιες διαφημίσεις, επιστρέφοντας στην ερώτηση εκείνη, τι είναι θεολογία που είπατε. Έχω σημειώσει μια ερώτηση δύσκολη και δεν ξέρω αν σε ελάχιστα λεπτά μπορείτε να απαντήσετε. Αν όντως ο χρόνος είναι περιορισμένος. Ναι, να την αφήσουμε για μετά τις διαφημίσεις. Όλες τις διαφημίσεις, θα παρακαλούσα να πω μόνο το εξής. Ναι. Ότι με τους γάμους της Σαμαρίτιδας κρίνεται και κατακρίνεται η σκληρότητα της κοινωνίας. Αυτός ο ψεύτικος κόσμος, ο οποίος ενώ μας υπόσχεται τόσα πολλά, δεν έχει να μας δώσει ούτε ελάχιστα. Δεν κρίνεται η Σαμαρίτης. Βεβαίως και η Σαμαρίτης και ο καθένας μας ως μέλος αυτού του κόσμου. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε, πατέρα Φιλόγη, ότι στο πρόσωπο της Σαμαρίτιδος είναι μια σημερινή γυναίκα με τα ίδια προβλήματα. Και ακόμα περισσότερα. Μάλιστα. Να μείνουμε στο σημείο αυτό, να περάσουμε σε κάποιες διαφημίσεις και να συνεχίσουμε για τη Σαμαρίτιδα. Κυριακή της Σαμαρίτιδας, ο πατήρ Αμφιλόχιος. Πατήρ Αμφιλόχιε, έχω πολλές και ποικίλες ερωτήσεις μπροστά μου, αλλά ο χρόνος ο οποίος μας κυνηγά είναι εκείνος ο οποίος θα μας δώσει την ευκαιρία να τελειώσουμε με το θέμα της Σαμαρίτιδας και μετά να πούμε και κάποια άλλα ερωτήματα που έχουν βεβαίως σχέση. Ήθελα να σας ρωτήσω κατά πόσο έχει συνειδητοποιήσει η Σαμαρίτιδα
Τι κάνει εκείνη την ώρα, με ποιον κουβεντιάζει? Σας έλεγα και προηγουμένως. Η Σαμαρίτης διαπιστώνει πως ο άνθρωπος τον οποίον έχει μπροστά της βεβαίως και δεν μοιάζει με αυτούς που εκείνη ξέρει. Ναι. Είναι διαφοροποιημένος. Και να τη συνεχίσω λίγο τη συζήτηση. Ναι. Από αυτά που μας είπατε, πιστεύω ότι να κατάλαβαν οι τηλεθεατές μας ότι γίνεται μια θεολογική συζήτηση. Βεβαίως. Και σκέπτομαι εγώ σαν απλός άνθρωπος. Λέω, μα καλά, μία γυναίκα με 5 γάμους και όλα αυτά που είπατε, με τον Χριστό θεολογική συζήτηση. Μάλιστα. Ίσως στο σημείο αυτό θα έπρεπε να πω, κύριε Δαμαρδάκη, ναι, πως θεολογική συζήτηση κάνει ο κάθε άνθρωπος και όταν ακόμα δεν το συνειδητοποιεί. Υπό αυτήν την έννοια συζητά θεολογικά η Σαμαρίτιδα. Όταν σας είπα προσπαθεί στη ζωή της να βρει χαρά. Μέχρι τώρα τη χαρά αυτή προσπαθούσε να την αντλήσει από τους αλλεπάλληλους γάμους της ή από τις αλλεπάλληλες, αν θέλετε, σχέσεις της. Και με την στάση αυτή της ζωής, με τον τρόπο αυτόν, βρέθηκε στο πηγάδι του Ιακώβ, όπου συνάντησε τον Χριστό. Λέγαμε λοιπόν ότι από τις πρώτες κουβέντες που ανταλλάσσουν διαπιστώνει πως τούτος ο άνθρωπος, κουρασμένος, σας είπα στην αρχή, και αυτός από την οδηπορία, έχει έναν άλλον τρόπο με τον οποίο όχι μόνο ο ίδιος βγαίνει από τη δυσκολία, τη ζήτησε καταρχήν, είπαμε, νερό. Η Σαμαρίτης νερό δεν του έδωσε, εκείνος εξακολουθούσε να διψά. Παρά τα αυτά όμως δεν φέρεται σκληρά στη Σαμαρίτιδα έτσι που του φέρεται αυτή. Αυτό και μόνο το στοιχείο την κάνει να καταλαβαίνει πως δεν είναι ένας από τους πολλούς ανθρώπους με τους οποίους καθημερινά συναναστρέφεται. Βλέπει λοιπόν κάτι το διαφορετικό, κάτι το ξεχωριστό στον άνθρωπο αυτό. Πράγμα το οποίο και θα ομολογήσει. Κύριε, θεωρώ ότι προφήτης εσύ. Είναι η κουβέντα βέβαια που είπε στον Κύριο η Σαμαρίτιδα όταν της είπε να πάει να φωνάξει τον άντρα της. Είπαγε, φώνησό σου τον άντρα. Αλλά με όλα αυτά τα στοιχεία, λέγω ξανά, της δίνει να καταλάβει πως δεν πρόκειται για έναν από τους κοινούς ανθρώπους. Ωραία. Θέλει να προχωρήσει λοιπόν στο βάθος την θεολογική συζήτηση, αλλά δεν έχει μάθει τον τρόπο ή δεν έχει μάθει σε τι κατατείνει μια θεολογική, που πρέπει να κατατείνει μια θεολογική συζήτηση. Νομίζει πως είναι μια κουβέντα για να περάσει η ώρα ή μια αγωνία για να μάθουμε, να πληροφορηθούμε πολλά πράγματα. Ο Χριστός της βάζει φρένο σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο κατήφορο. Της έφτανε η άλλη ταλαιπωρία της. Δεν της χρειαζόταν μια καινούργια ταλαιπωρία και αυτή να είναι αποτέλεσμα της πίστης στο Θεό. Όχι βέβαια. Έτσι λοιπόν είπαγε, φώνησό σου τον άντρα. Ήτανε οδυνηρή η κουβέντα για τη Σαμαρίτιδα. Τι να κάνει τώρα, αφού είπαμε ο άντρας τον οποίον κατά την παρούσα περίσταση είχε, δεν ήταν ο άντρας της, ήτανε μια εξωγαμική σχέση. Ευνηδιάζεται, αλλά θα απαντήσει, Κύριε, ουκ έχω άντρα.
αν την έπιανε κανείς από μας, όταν την έκανε την καημένη τη Σαμαρίτιδα, να μην έχει από πού να φύγει. Ο Χριστός όμως... Τι νοήματα είναι αυτά που έχει το Ευαγγέλιο. Αλήθεια, είναι μεγάλος ο πλούτος της Γραφής και εμείς δυστυχώς στερούμεθα αυτό τον πλούτο. Ο Χριστός λοιπόν, λέγω, δεν φέρεται έτσι, αλλά με πολύ αγάπη της λέγει ναι. Λες μια αλήθεια την οποία όμως δεν συνειδητοποιείς. Δεν έχεις άνδρα, όχι επειδή δεν συζείς, αλλά δεν έχεις άνδρα έτσι που όφιλες να έχεις έναν άνδρα. Κατά συνέπεια δηλαδή έχασες την ευκαιρία στη συνάντησή σου με τον άνθρωπο να βρεις το Θεό. Μην κάνεις το ίδιο και τώρα. Προσπάθησε από αυτήν τη συνάντηση να βρεις το Θεό. Θεολογία λοιπόν θέλεις, γυναίκα. Για ποιο λόγο την θέλεις τη θεολογία? Για να κάνει άλλη τη ζωή σου? Αν πρόκειται να κάνει άλλη τη ζωή σου, ορίστε, απόδειξέ το μου πως είσαι έτοιμη για μια τέτοια αλλαγή. Και βλέπετε ότι η στάση του Χριστού βοηθά τη Σαμαρίτιδα να ανοίξει πράγματι αυτό το εφτασφράγιστο βιβλίο της ψυχής της και να μιλήσει για το δράμα της. Γιατί δεν έχει απέναντί της αυτόν που περιμένει να πέσει στο λάκκο για να την εκμεταλλευτεί. Έχει έναν άνθρωπο που αληθινά ενδιαφέρεται για αυτήν. Οπότε Απαντάτε, πατέρα Φιλόκη, συγγνώμη σε διακόπτω, είχα γράψει εδώ μια ερώτηση. Τι θα συνέβαινε αν αυτός που γνώριζε το μυστικό της Σαμαρίτιδας δεν ήταν ο Χριστός, αλλά ένας άλλος? Αυτό που συμβαίνει και σήμερα. Και σήμερα. Και εκεί θέλω να το παραλληλήσουμε. Με αυτούς που γνωρίζουν μυστικά ή ακριβέστερα γνωρίζουν τα μυστικά μας. Και οι οποίοι εκμεταλλεύονται αυτά. Δυστυχώς. Η πληγή του καιρού μας. Η πληγή του καιρού μας. Ξέρετε πόσο κοστίζει αυτό στη σύγχρονη κοινωνία? Το να μην μπορεί ο ένας να εμπιστεύεται τον άλλον. Βέβαια. Ξέρετε πόσο έχει βοηθήσει σε αυτήν την αποξένωση? Βεβαίως. Γιατί ο ένας προσπαθούμε να κρεμάσουμε τον άλλον. Τόσο ωραίος είναι ο κόσμος μας. Αυτή είναι η κοινωνία μας. Αλίμονο λοιπόν και το μυστικό της Σαμαρίτιδος το ήξερε κάποιος άλλος. Θα είχε οδηγηθεί, είπαμε και πριν, σε λιθοβολισμό. Δηλαδή παίζει κάποιο επικίνδυνο παιχνίδι? Ας χρησιμοποιήσουμε όρους σημερινούς στη Σαμαρίτιδα, πατέρα Αμφιλόχη. Παίζει επικίνδυνο παιχνίδι. Αυτό που παίζουμε όλοι. Όταν δεν συνειδητοποιούμε τι είναι αυτό που ζητά από μας ο Θεός. Ή όταν ψάχνουμε να βρούμε τη χαρά μακριά από το Θεό. Όταν ζητάμε την ευτυχία σε τρόπους άλλους που δεν ταυτίζονται με το θέλημα του Θεού. Τέτοιο επικίνδυνο παιχνίδι παίζει η Σαμαρίτης. Αλλά λέγω, και το είπα από την αρχή, έχει να πει πολλά σε μας αυτή η κουβέντα του Χριστού με τη Σαμαρίτιδα. Ένα από τα πολλά είναι και τούτο, το πόσο επικίνδυνο παιχνίδι γίνεται η ζωή μας. Παιχνίδι με τη ζωή, παιχνίδι με τη ζωή. Αλήθεια, μπορούμε να καταλάβουμε το βάθος, μπορούμε να καταλάβουμε το ακριβές περιεχόμενο. Παιχνίδι με τη ζωή.
Είναι οδυνηρό για τις ημέρες μας το ότι έχουν πάψει οι άνθρωποι να πιστεύουν στην ζωή μετά τον τάφο. Είναι πολύ άσχημο. Ζούμε σε ένα χριστιανικό κόσμο, κύριε Δαμαρλάκη. Ξέρετε τι σημαίνει ουσιαστικά χριστιανικός κόσμος? Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αυτή η προσδοκία, μπορείτε να μου πείτε πόσων ανθρώπων είναι η πίστη των? Αυτός είναι ουσιαστικά ο χριστιανός. Σήμερα είμεθα όλοι χριστιανοί, ή δεν ξέρω, τέλος πάντων ένα μεγάλο μέρος αυτού του λαού λέγει ότι είναι χριστιανικό, δηλαδή είναι χριστιανοί. Πώς όμως? Φοβάμαι να σας κάνω ερώτηση τώρα, γιατί θα μου πείτε πάλι. Μην κάνετε εκείνη που κάνατε τότε, όχι. Ναι, όχι, εγώ θα σας πω ότι το προσδοκώ Ανάσταση νεκρών που λέτε τώρα, μερικές φορές δημιουργεί και προβλήματα. Εάν δηλαδή σήμερα, να σας πω, δηλαδή αν σήμερα πιάσεις κάποιον και του πεις ξέρετε ότι σε κάποιο άρθρο του Συμβόλου της Πίστεως μας αναφέρεται αυτό, σου πει του για θανάτους θα μιλάμε τώρα μέχρι εκεί. Και εδώ τώρα δεν θέλω να κρίνω πάλι τους, γιατί ποιοι, όπως είπατε πολύ σωστά και έγραψα την εκπομπή μας αυτής της Κυριακής σε βιντεοκασέτα και την ξαναείδα, αυτό κάνω συνήθως. Γιατί ήταν πολύ ωραία η τοποθέτηση, ποιοι είμαστε εμείς που θα κρίνουμε τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή δεν κάνω κρίση. Λέω, ο Πάτερ, ότι έχει περάσει στον κόσμο ένα μήνυμα που φοβούνται το θάνατο. Και μου θυμήσατε με την αναφορά σε αυτή έναν αρχιεπίσκοπο της Ρωσικής Εκκλησίας, ο οποίος έλεγε μέχρι να γίνω χριστιανός Ορθόδοξος φοβούμουν το θάνατο, τον φοβούμουν πάρα πολύ το θάνατο. Μετά την πίστη μου στο Χριστό και στην Ορθοδοξία, τώρα δεν το φοβάμαι το θάνατο. Και αυτό πολύ σωστό. Πόσοι από εμάς σήμερα, από εμάς βάζω πρώτον τον εαυτό μου, πιστεύουμε σε αυτήν τη μετά του μνήματος ζωή. Πάντως, έχω να πω το εξής. Το πρόβλημά μας δεν θα λυθεί και δεν νομίζω ότι είναι πρόβλημα από το πώς το φοβόμαι τον θάνατο. Γιατί ο θάνατος είναι πραγματικότης. Αναμφισβήτητη. Πραγματικότης πέρα από τον φοβάται ή δεν τον φοβάται κανείς. Πέρα από τον πιστεύει ή δεν τον πιστεύει κανείς. Έτσι. Ο θάνατος είναι πραγματικότης. Εκείνο το οποίο πρέπει να δει κανείς είναι τι γίνεται μετά θάνατον. Σήμερα, χωρίς να κατηγορούμε κανέναν και χωρίς να κατακρίνουμε κανέναν, οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν πως δεν υπάρχει τίποτε μετά θάνατον. Πάντως, η δική μας πίστη είναι πίστη στη μεταθάνατον ζωή. Γι' αυτό το λόγο, εκεί βασίζεται δηλαδή. Γι' αυτό το λόγο έχει σημασία, έχει νόημα ο αγώνας μας στην παρούσα. Διαφορετικά, πράγματι, είναι ανόητο το να αγωνίζεται κανείς. Είναι ματαία η πίστηση μόνο, όπως θα έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Ή Χριστός σου καγίγερτε, άρα ματαία η πίστηση μόνο. Ναι, δεν ξέρω να τελειώσατε. Δεν τελειώνει αυτή η κουβέντα. Επανέρχομαι πάλι σε αυτό που είπατε για θεολογία, Πατέρα Αμφιλόχη. Κάνει μια συζήτηση ο Χριστός με την Σαμαρίτιδα. Και πριν περάσω σε κάποια ερωτήματα για τη θεολογία, ήθελα να μας πείτε έτσι απλά. Ο Χριστός γνωρίζει τη Σαμαρίτιδα. Αφήνει περιθώρια στη Σαμαρίτιδα κατά τη διάρκεια της κουβέντας να... Είπατε σε κάποια σημεία ότι βλέπει η Σαμαρίτιδα ότι δεν μιλάει με έναν σαν όλους τους άλλους. Ότι μπορεί να είναι ο Θεός της απέναντί της. Αφήνει περιθώρια στη Σαμαρίτιδα, όπως αφήνει περιθώρια στον καθένα μας. Τι περιθώρια αφήνει? Αφήνει περιθώρια στη Σαμαρίτιδα να αναγνωρίσει τον εαυτό της.
Όταν θα αναγνωρίσουμε τον εαυτό μας, κύριε Δαμαρλάκη, όταν θα δούμε τις πραγματικές δυνατότητές μας, τότε αυτόματα θα αναγνωρίσουμε και το Θεό μας. Έτσι έγινε με τη Σαμαρίτιδα. Αυτό έγινε με τη Σαμαρίτιδα. Στη Σαμαρίτιδα μέσα υπάρχει το ίδιο σαράκι που υπάρχει σε όλους μας. Ένα σαράκι το οποίο έχει φυτέψει σε εμάς ο Θεός. Και το έχει φυτέψει αυτό το σαράκι σε εμάς ο Θεός, προκειμένου με αυτό να οδηγούμεθα στη σωτηρία μας. Δεν την αφήνει τη Σαμαρίτιδα να ησυχάσει το κατ' εικόνα. Πονάει η Σαμαρίτιδα με αυτό το οποίο της συμβαίνει σε όλη της τη ζωή, αλλά δεν ξέρει τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να φύγει από αυτήν την οδυνηρή σύγκρουση. Και επειδή αληθινά ζητάει, παρόλα τα χάλια της, ζητάει κάτι άλλο, ζητάει να ζήσει, θέλει να ζήσει η Σαμαρίτιδα. Γι' αυτό φτάνει να γνωρίσει τον Χριστό και να αναγνωρίσει στο πρόσωπό του τον Θεό. Βεβαίως, καταρχήν θα πει στους ανθρώπους, στους χωριανούς της, ελάτε να δείτε έναν πολύ σπουδαίο άνθρωπο, ο οποίος μου είπε όλα όσα έχω κάνει. Λέτε να είναι αυτός ο Μεσσίας? Επί του παρόντος τα πράγματα δεν είναι ξεκαθαρισμένα. Υπάρχει ακόμα πορεία προς την Ανάσταση, αλλά έχει μπει σε αυτόν τον δρόμο της σταύρωσης των παθών, για να μπορέσει έτσι μετά να οδηγηθεί στην αληθινή Ανάσταση, να φτάσει στο προσδοκό Ανάσταση νεκρών. Εμείς δεν προσδοκούμε Ανάσταση νεκρών. Δεν θέλουμε τον θάνατο, κύριε Δαμαρλάκη. Γιατί δεν μπορούμε να χωριστούμε από τη ματαιότητα αυτής της ζωής. Μας πιάνει, είπατε, πονοκέφαλος αν αρχίσουμε να σκεφτόμεθα πως είμαστε θνητοί. Γινόμεθα δυστυχείς αν αναλογιστούμε πως αύριο πεθαίνουμε. Γιατί χάνουμε τα αγαθά μας. Στερούμεθα όλων αυτών που στο σήμερα μας δίδουν τη χαρά. Γι' αυτό έτσι όχι μόνο μακριά από μας ο θάνατος, αλλά και μακριά η κουβέντα για το θάνατο. Η Σαμαρίτη, θα λέγω, επειδή είχε συνειδητοποιήσει το πόσο αδύνατος ήταν ο κόσμος να της δώσει τη χαρά, έτσι λοιπόν το ενδιαφέρον της στράφηκε αληθινά στο Θεό. Και ας μην νομίσει λαθεμένα στο σημείο αυτό κανείς, και ας μην επαναλάβει εκείνο τον βλάσφημο λόγο πως αυτοί που έχουν κουραστεί από τη ζωή, όταν γεράσει, λέγει ο κόσμος δυστυχώς έτσι πολύ κακά, όταν γεράσει ο διάβολος γίνεται καλόγυρος. Όχι, ο διάβολος ποτέ δεν γίνεται καλόγυρος. Ο διάβολος θα παραμένει διάβολος, αλλά ο αμαρτωλός με τα αλλεπάλληλα αυτά κτυπήματα τα οποία δέχεται δυστυχώς, συνειδητοποιεί κάποια στιγμή ότι δεν πετυχαίνει αυτό το οποίο θέλει. Οπότε λοιπόν τότε στρέφεται σε αναζήτηση άλλου τρόπου, ψάχνει άλλον δρόμο για να μπορέσει να δει μήπως πετύχει αυτό το οποίο θέλει. Κανείς μας δεν πάει συνειδητά προς τον θάνατο. Την αμαρτία, κύριε Δαμαρλάκη, την κάνουμε όλοι αναζητώντας τη ζωή. Το κακό είναι πως τη ζωή την αναζητούμε σε λαθεμένο δρόμο. Ο Χριστός
βρέθηκε στο δρόμο της Σαμαρίτιδας για τον λόγο αυτόν ακριβώς. Να μην περπατεί άλλο η Σαμαρίτιδα σε λαθεμένο δρόμο. Και με την παρουσία του και με τον λόγο του και με την πατρική αγάπη του μπόρεσε και την έβγαλε από το λαθεμένο αυτό δρόμο και την έφερε στον δρόμο της σωτηρίας. Την οδήγησε στον δρόμο της μετάνοιας. Και μαζί με τη Σαμαρίτιδα και μας στον δρόμο της αληθινής ζωής. Δεν μπορούμε να πούμε, κύριε Δαμαρλάκη, πως η Σαμαρίτης είναι ένας απόκοσμος άνθρωπος. Όχι. Η Σαμαρίτης έφαγε αχόρταγα τον κόσμο. Ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση. Αχόρταγα έφαγε τον κόσμο. Όχι να σας επιτραπεί, είναι επιτυχημένη. Όμως δεν χόρτασε. Όμως δεν ξεδίψασε η Σαμαρίτης. Γι' αυτό ζήτησε από τον Κύριο να της δώσει αυτό το άλλο είδωρ, το οποίο θα την απάλασε από το να είναι αναγκασμένη καθημερινά να έρχεται στην πηγή για να παίρνει νερό. Ο Κύριος της έδωσε αυτό το άλλο είδωρ, το ήπιε η Σαμαρίτης, ξεδίψασε η Σαμαρίτης, ξεδίψασε πολλούς άλλους διψασμένους ανθρώπους της εποχής της, ξεδιψά και σήμερα η Σαμαρίτης τους συγχρόνους με εμάς διψασμένους. Υπάρχει η Αγία Φωτεινή ως η γυναίκα εκείνη που έζησε τη μετάνοια. Δεν χρειάζονται λόγια. Η ζωή είναι ο ολοκληρωμένος λόγος. Εμείς νομίζω πως δεν έχουμε παρά να ακούσουμε αυτόν τον λόγο της Σαμαρίτιδος, ο οποίος είπα πως δεν είναι λόγια αλλά η ζωή της. Μάλιστα. Πατέρα Αμφιλόχη, δεν ξέρω αν ολοκληρώσατε, ο χρόνος μας τέλειωσε. Ήθελα πάντως να πω, κλείνοντας αυτή την εκπομπή, ότι κάθε φορά που έρχεστε εδώ μας φαίνεται και μια έκπληξη. Δεν είναι δικιά μου, εσείς το είπατε λίγο πριν, και αυτή είναι η αλήθεια. Στην προηγούμενη εκπομπή πραγματικά έγινε μεγάλος θόρυβος, το θόρυβος εντός εισαγωγικών. Αλίμονο μου, κύριε Δαμαρλάκη, και λέγω πράγματα δικά μου. Όχι. Θα πρέπει να πούμε ότι έγινε θόρυβος πραγματικά και έκανε εντύπωση η τοποθέτησή σας απέναντι στο Θωμά. Σήμερα για ένα άλλο πρόσωπο της Αγίας Γραφής, για ένα άλλο πρόσωπο της Σαμαρίτιδα, την Αγία Φωτεινή, όπως εν κατακλείδη μας είπατε, ήταν πραγματικά τελείως διαφορετικός και είδατε από μια τελείως διαφορετική σκοπιά όλη αυτή την περικοπή που έδωσε την ονομασία της αυτή την Κυριακή. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για τη σημερινή παρουσία σας και θα συνεχιστεί βεβαίως, δεν θα είναι τελευταία, μέχρι που να κλείσει και να ολοκληρωθεί αυτό το καλοκαίρι. Εγώ ευχαριστώ για μια ακόμα φορά εσάς. Ευχαριστώ το κανάλι, ευχαριστώ τους φίλους τηλεθεατές που με υπομονή μας ανέχονται. Και σας αναζητούν καμιά φορά. Η καλοσύνη των. Όχι, εγώ θα πρέπει να πω ζωντανά εδώ στον αέρα, ο πατέρα Αμφιλόχη, μερικές φορές μου λένε γιατί με τον πατέρα, όχι ότι έχουμε τίποτα, αλλά καμιά φορά επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά, παρεμβαίνουν κάποια γεγονότα. Κύριε Δαμαρλάκη, ναι, όσες φορές και να ερχόμεθα εδώ, όσες φορές και να βλεπόμεθα και μαζί και με τους φίλους τηλεθεατές, αν αυτή η συνάντηση δεν μας βοηθήσει να φτάσουμε στη συνάντηση του Ιησού με τη Σαμαρίτιδα, δηλαδή του ανθρώπου με το Θεό, δεν θα έχει κανένα κέρδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πατέρα Αμφιλόχη. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ μετά από αυτά που είπε ο πατέρα Αμφιλόχιος και λίγο πριν σας αποχαιρετήσω, θα ήθελα να σας πω αυτό που έλεγε ο αείμνηστος γέροντάς μου, ο πατήρ Επιφάνιος, αν μετά από κάθε συζήτηση θεολογική εντός εισαγωγικών, όπως είπε ο πατήρ Αμφιλόχιος, ή ομιλία, κήρυγμα, δεν προβληματίζεστε, δεν ωφελεί. Με αυτά και με αυτές τις σκέψεις, φίλες και φίλοι, Χριστός Ανέστη, την επόμενη Κυριακή εδώ εμείς και πάλι μαζί σας.
Thank you.